σου πω κάτι, σε να με παρεξήγησεις. Γιατί εν του λαλείτε του Στέφανου την αλήθεια για τον παπά του? Μεγάλωσε μπιο. Είναι σωστό να νομίζει ότι αυτοκτόνησε ο παπάς του δήθεν επειδή δεν επιέναν καλά οι δουλειές του? Καλύτερα που ήρθαν έτσι τα πράγματα. Εννοώ για το μωρό. Είμαι ασχρός, έτσι. Ίσως σε κάνει να νιώσεις καλύτερα αυτό που θα σου πω, αλλά μεταξύ μας, κάπως έτσι νιώθω κι εγώ. Έλα, Κλεόβουλε, σοβαρέψου. Αυτή μπορεί να μας κάνει μεγάλη ζημιά. Να μας κάνει ζημιά. Να σου κάνει, Χλόη. Εμένα, ό,τι ζημιά ήταν να μου κάνει, έκανε μου την. Άσε, θα πάω εγώ. Τώρα, Σαυρομιλά, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μην μπλεχτείς με αυτούς τους ανθρώπους. Είναι πολύ επικίνδυνοι. Ωραία, τότε πρότεινα κάτι καλύτερο. Ναι, παρακαλώ, μπορώ να μιλήσω με τον αξιωματικό υπηρεσίας. Θέλω να κάνω μία καταγγελία. Δίκιο. Γιούλα. Του τον άκουσες το? Οι μπάτσοι αντρέπονται να λαλούν τη δουλειά τους και κάνουν τους τραπεζίτικους. Είναι ναυσικά. Ναυσικά. Τώρα κατάλαβα. Αφού κατάλαβες, πέ μας που εμπόνι. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Κοίτα, ξέρε, καλά μερούι. Τα μέτα που να κάνεις να με λύσεις είναι λίγο ροφτάρις να φύσεις που τα μας από ποτέ τόσο! Δεν ξέρω, σου λέω! Ρε,
Γίνεται ρε κουμπάρε. Να την έχεις κάφκαν και να μην ξέρεις που είναι. Μην αγαπώ το! Κι όλα ξέρω, δεν θα σου λιωγάρω. Καλά. Δεν πειράζει. Μπορεί να μην θυμάσαι τώρα. Έχουμε όμως όλη νύχτα. Πού ξέρεις, όσο πρωί μπορεί να θυμηθείς. Πάστε ρε γαμότο είναι να με στείνουν, α. Άμα ήθελες να πάει σινεμά, πέθελω. Μένει στείνεις τον άλλο. Επίσης είναι δεκάμεσος και να έρθει ακόμα. Από να ακούει του γονιού. Τώρα τούτον που κολλά. Είναι και κολλά από μόνο του. Δεν μας χαίζεις λεγόμενες λαφαζανιές σου ρε Ζωνή. Άτι. Γιατί μάνα μου, α. Αντί να έχω εγώ παράπονο που λόγω σου έχεις εσύ που μένα. Εμπήκαμε σε βαθιά φιλοσοφική συζήτηση. Αν δεν ξέρω χώρεξη, να. Όχι, είπε μου. Έχεις παράπονο. Εσύ είναι τα παράπονα που μένα τώρα. Είναι τα παράπονο να έχω. Έτω. Τόσο καιρό, μπαίνεις, φκένεις τα μέσα. Έναν καλό λόγο δεν μας είπες σίγουρο. Ούλον και θωρείς μας με εκείνο το δίσου το δολοφονικό. Επίες να πει τσίπες, α. Άντε, τώρα που σε έκαμε να χαμογελάσεις και λίγο, θα σου κάνω μια πρόταση. Αν εν τούτο που κατάλαβα που να μου προτείνεις πάλι, να το ξεχάσεις. Καλά, Νουλά. Με δίνεις έτσι σχέδιον το φρύδι σου. Εσού χάνεις όμως, α. Ξέρε το. Έχανω τίποτε. Ως γεγονός τώρα που το ραλείς. Πού είναι η Γιούλα απόψε? Κοινωνικές υποχρεώσεις. Α, έτσι το λαλούμε τώρα. Θέμασαι ότι έπινε επίσκεψη στη μουνιάδα της. Ωπα, σύλλημαν το τσουσουκλαρί. Ρε Ζωνή. Μα είσαι μαστουρωμένος, ρε. Μπύρα. Ουίσκι χωρίς πάγο. Δίμαν είτε σχέση να έχεις. Η νονά μου είναι, ρε. Μούλα μαλάκα να μέσα σε καμονό καταρρωστείς τη μέρα που σε γέννησαν η μάνα σου. Στη μάνα μου και με την πιάνεις στο στόμα σου, λεχρήτη. Δείξαμε την μάνα σου, βουτυρόπεδο. Λάνε, ρε. Πού τον ξέρεις. Για το ναυάγιο. Ή το που ξέρεις. Για ναυάγιο. Με πέσεις παλόν. Το ξέρω. Α, ναι. Και με τον Δήμα. Ούλη μέρα είτε που λαβείτε. Ο Δήμας είναι πελάτης μου. Εμπελάτης σου! Τον περιπέτσι ρε γιατί σωρός μας! Λάνε ρε! Λάνε να σπαφτάσετε! Δεν πήγαμε πέθανε. Τος που το αγάλμα του είναι ήταν οξέρετε! Μην λέγαμε το! Χωρίς παγάκι, α. Χωρίς παγάκι. Κούνες. Όχι, ευχαριστώ.
Σύμψη τίποτε. Είμαι εντάξει. Δεν μου, δεν και ξέρω σε. Ρε Τζονί, αφήστε γενέκα ανησυχή. Δεν αγαπούμε. Η μόνη είδες πως είναι. Τι να κάνουμε. Θα κάνει λίγο όπως το βιβερού είναι το αψό. Αλλά κατά βάθος είναι πολλά μαλακτή. Σε μένα θα το πεις. Πάμε κάπου αλλού. Δεν έπρεπε να έρθιζαμε. Αφού είχαμε πει να τα πούμε κάποια στιγμή. Ναι, αλλά όιδαμε! Ωραία, πάμε αλλού. Εστελώς ο αβάς μου, ναι. Λάθος. Ο Μάριος δεν ξέρει ότι είμαι εδώ. Το ίδιο κάμνη. Θέλεις με να έρθω σπίτι. Πάλι λάθος. Ήθελα να κουβεντιάσουμε. Πιστεύω ότι έχουμε πολλά να πούμε εμείς οι δυο. Εξάλλου δεν μου τέλειξες το ποίημα που μου άρχισες στο τηλέφωνο. Δεν να σου κάνω ένα χορεξί. Κοίτα άλλο. Σε καταλαβαίνω. Ειλικρινά αισθάνομαι πως σε καταλαβαίνω όσο κανείς άλλος σε αυτόν τον κόσμο. Στη θέση σου το ίδιο θα έκανα. Ή μάλλον το ίδιο έκανα. Θα πάθαινα ασφυξία να έμενα άλλο με τους γονείς μου, γι' αυτό και έφυγα τρέχοντας. Είσαι κι εσύ καλή, ε. Έφυγες που σπίτι για να πάεις να μείνεις μαζί με τον παπά μου. Δεν είναι κακός άνθρωπος ο πατέρας σου. Εντάξει, είναι λίγο φιλόδοξος, εγωκεντρικός, ό,τι θέλεις πες τον. Και κάποτε τόσο άτσαλος στις σχέσεις του με τους ανθρώπους, αλλά αυτή τη στιγμή πραγματικά χρειάζεται τη βοήθειά μας. Εγώ να βοηθήσω τον παπά μου. Εμένα ενδιαφέρει, Ναταλή. Και ξαναλώ σου το. Δεν πρόκειται να με πείσεις να έρθω σπίτι. Η ζωή που κάνω αρέσκει μου. Τουλάχιστον δεν πρόκειται να πεθάνω από πλήξη. Έχει δίκιο, Νίμιτσι. Χωρίς άξιο, η ζωή δεν αξίζει. Εσύ να με φυτώνει και όπως σε σπερούνε, καταλαβες! Ώστε έστειλες σε ο παπάς της, ε. Όχι. Ο Μάριος δεν ξέρει ότι είμαι εδώ. Ρε Τζονί, κάτσε τη μάπα χαμέ, ε. Και τσίλα το που δαμέ, εντάξει! Σε παρακαλώ, φύγε κι εσύ. Είμαι πολλά πελός και δεν ξέρω να μου μπορεί να τον αδόξει να κάνει. Καλά. Πάρε με κανένα τηλέφωνο. Θέλεις εσύ εδώ. Με συγχωρείς που ήρθα έτσι απροειδοποίητα και τέτοια ώρα, Χλόη, αλλά πρέπει να σου μιλήσω. Εμένα? Καλύτερα να φύγεις. Ο Κλεόβουλος είναι πάνω. Δεν έχει φύγει ακόμα. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε, Μάριε. Λυπάμαι που νιώθεις έτσι. Ξέρω πως πέρασες δύσκολες στιγμές. Στο ξαναλέω. Ας σε βρει εδώ ο Κλεόβουλος. Δεν ξέρω κι εγώ τι έχει να γίνει. Ο Κλεόβουλος, ούτως ή άλλως, το έχει βάλει σκοπό της ζωής του να με καταστρέψει. Ας με βρει. Τι άλλο έχω να χάσω. Τον αδικείς. Μη μου πεις πως παίρνεις το μέρος του τώρα. Ο Κλεόβουλος ξέρει να προστατεύει το σπίτι του. Αυτό κάνει. Αν εννοείς την Νάταλη, Χλοή. Η Νάταλη ήρθε στο σπίτι μου με τη δική της θέληση, δεν την πήρα με το ζόρι. Και ο Κλεόβουλος καλά κάνει να το χωνέψει και να σταματήσει να με κυνηγά. Τι σου κάνει δηλαδή. Ακύρωσε το φιλανθρωπικό ρεσιτάλ της Κυριακής και να δούμε τι άλλο θα επακολουθήσει. Τα δημοσιεύματα τα είδες. Ναι, τα είδα. Αλήθεια, πώς μπόρεσες να αφήσεις έτσι αβοήθητη την καημένη τη γριά. Και εσύ. Τι κι εγώ. Ή μήπως δεν θα έπρεπε να μου κάνει εντύπωση. Το συνηθίζεις να χτυπάς και να φεύγεις, έτσι δεν είναι, Μάριε. Αχ, αν το ξέρα. Ίσως και να μη σε πίστευα. Πόσο ανόητη φάνηκα, Θεέ μου. Χλόη, σε παρακαλώ πολύ, μην ξαναρχίζεις. Νόμιζα πως είχες καταλάβει. Ποτέ δεν σε ξεγέλασα. Πάντα σε αγαπώ και πάντα σε εκτιμώ. Γι' αυτό το λόγο βρίσκομαι αυτή τη στιγμή εδώ. Για να μου πεις πως με εκτιμάς.
Εντάξει. Έχεις κάθε δικαίωμα να μην με εκτιμάς σαν άνθρωπο. Αλλά τουλάχιστον σαν καλλιτέχνη. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Οι μεγάλοι καλλιτέχνες, Μάριε, έχουν και μεγάλη ψυχή. Θα μου πεις προς τι η πρωινή σου αυτή η επίσκεψη. Θεέ μου, πώς καταφέρα να πέσω τόσο χαμηλά. Μάριε, γιατί ήρθες σήμερα εδώ, τι θέλεις? Σε παρακαλώ, θέλω να πείσεις τον Κλεόβουλο να σταματήσει να με κυνηγά, να σταματήσει τα δημοσιεύματα. Τα έχεις χάσει τελείως. Πιστεύεις ότι θα μιλήσω στον Κλεόβουλο για χάρη σου? Νομίζεις ότι ακόμα κοιμάμαι? Λόι. Ξέχαστο. Και τα πρόβατα κάποτε ξυπνούν. Πες την Άτελ να σε βοηθήσει. Ας μιλήσει εκείνη στον Κλεόβουλο, αν τολμά. Εμένα ξέχασέ με. Ό,τι είχες να πάρεις από μένα το πήρες. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Αστείο να κάνουμε. Είπα σου. Να μπω, μα σου δάμε όλη νύχτα. Εδώ κατ' όχτου κανένα νόφ. Θέλει να πάει, είστε δεν του πει, ένα αρρώστη. Ευαισθησίες όχτος. Κάποιος έπρεπε να προσέχει το μαζί, ναι. Σου που είχα δει και σου όλη νύχτα. Εν ήξερες που εμπού ήμουν. Εγώ ξέρω, η μητσιά εν ήξερε. Πες της τίποτε. Μ' αρρώτησε. Αντός ένα σου λαλού, η μητσιά είχε νεύρα. Είχε όμως και ωραίες φιλενάδες. Το δεύτερο δεν το κατάλαβα. Η καλαμαρίνα, ρε. Αέρα, στυλ, ουίσκι και χωρίς παγάκια, μάλιστα. Κι έμπον τούτη. Η κάφκα του γυρούτη, ρε. Μα ήταν η Νάταλη, δαμέ. Δεν το παράπονε, μωρέ, Μάικ. Έμπρος έχεις να μας σου μίλω. Να που θέλε. Α, τώρα βάλεις μου δύσκολα. Παντός, εάν σου λαλού, α. Με το ειδικόμενα, εγώ θα χτυπούσα όλον το high society. Ούλη ψηλή κοινωνία της χώρας, για να είναι στα πόθια της. Ρε, είσαι ακόμα καμιά δοκιμή. Ούλα ζουλα ρε ζωνή, με τις πάτρωμα δουλειάς σου, εμένα καθόνεις να χαρίτσιο βαρκούν. Εντάξει ρε, αστείον είπαμε, να μας δείσεις sharing boy. Και οπομένες, οι πελάρες με διστάλλω, ξανά πάσω. Γιατί πως σου είπα, διστάλλω τώρα. Με διστάλλω με ως συγγενείς της. Άντε, κάνει. Ξέρεις ποιον το χειρότερο πράγμα είναι στον άνθρωπο, να. Ξανά είπα σου το στο πρώτο μάθημα. Η αχαριστία. Ως δαμή όμως. Εχάρισα του μια φορά. Δεύτερη ένεση. Έχουμε κι άλλο όνομα, σιόρ. Μάντα που βάθες τώρα. Εφτιάσαμε τα μουσικά μου. Η υπόθεση τρίγκι πρέπει να κλείσει. Δεν μπορεί να σπρέα κλείσει. Εγώ συμφωνία με τον κύριο. Εδώ και τον λόγο του να μην ξαναενοχλήσει. Κι αν τον εκράτησε. Το λοιπόν. Κομμένες είμαι αλλαγές με τον κύριο της Τάλος, α. Πάτε να δω. Τον Μπάτσο ρε, ποιος μας τον έστειλε. Είναι τούτος. Ποιον Μπάτσο. Άμα σου λαλώ ότι ο κομπάρος έστειλε μας στο CID, κάτι ξέρω. Το πάρα τον τώρα μας το λάλλεις. Τέλος πάντων. Δεν θέλεις να μπεις στην ορχήστρα λόγω στα λόγια συγγένειες. No problem. Είναι τούτο ρε ζωνή. Έχουμε τόσες δουλειές να κάνουμε να βρούμε τον κύριο της Τάλος τώρα. Ξάλλου, ερώτησες με πώς έπιανε ψέσεις πράξη με ερώτησες. Είδα να σε ρωτήσω ύστερα. After breakfast που λέμε γίνεται. Λοιπόν, κομμένες οι πελάρες με τον Τζίριν της Τάλος. Ο λόγος του Τζονίες συμβόλαιο, ρε. Είπα του να με ξαναενοχλήσει και ενόχλησε. Είσαι και ξέρω, Τζεφάλος. Άι στην ιστορία, να την κανονίσω εγώ, εντάξει. Ο Τζονίες μίλησε, να. Η υπόθεση Μάριο, στρίγκι, τρίγκι, τέρμαν. Όσοι τον ακούσαν, ακούσαν τον. Οι άλλοι, έχει και κασέτες, έχει και συντή. Λοιπόν, αν ηγήσεις έστω σε μια τρίχα με τον Τζίριν της Τάλος, ενάσεις να κάνεις μαζί μου. Μα δεν ήταν να πάει στο κομματήριο. Μην τα λοκίσεις να μην. Μετάλλιωσα. Συνέβη και τίποτε. Άσε. Εντάξει. Αθήνωση. Άδεια! Δεν μου λύσεις καθόλου τον Στέφανο. Το Στέφανο. Όχι, ένα στο δωμάτιο του ή στο μπάνιο φαντάζομαι. Δεν είναι. Το κρεβάτι του είναι στρωμένο, δεν θα πρέπει να κοιμηθεί και εδώ, εψές. Μάλιστα. Καλά. Δεν ανησύχεις. Μπορεί να εξέκοψε πούποτε. Δεν νομίζω. Ρε, Χλωή, έντια να ανησυχούμε και για τον Στέφανο. Τώρα κάνει μας η Νάταλια, να δούμε. Άρχισα και περιμένουμε. Πέρασε και ο Μάριος.
Ήταν εδώ πριν από λίγο. Ο Μάριος. Ετόλμησε και πάτησε το πόδι του τα μέσα δά. Λέει πως τον καταδιώκεις. Πως βάλθηκες να τον καταστρέψεις. Καλά έκαμε. Φώθηκε όμως του κάποτε. Φαινόταν πολύ στεναχωρεμένος. Με μου πεις ότι ελυπήθηκε και που πάνω. Ακού το θράσος των άλλων και είχα και κέφια σήμερα. Λέει πως εσύ κρύβεσαι πίσω από τα δημοσιεύματα. Μακάρι να με θωρεί πίσω που όλους τους εφιάλτες. Αλλά ένα πράγμα δεν καταλάβω. Εσύ, γιατί τον έβαλες έσω. Δεν το ήξερα. Χτύπησε η πόρτα, πήγα να ανοίξω και... Τι ήθελες να κάνω. Να τον πετάξεις έξω με τις κλωτσές. Δεν θέλω να σε ξανακούσω να μου το συναφέρνεις, καταλαβαίνεις. Το τσογλάνι. Ευαλεινούμε τίποτε. Ώστε έχει δίκιο. Εσύ κρύβεσαι πίσω από όλα αυτά. Πες μου, εγράψα τίποτε ψέμανε οι εφημερίδες. Όχι. Ναι, αλλά θυμάμαι πως μου τα έλεγες όλα αυτά πριν ακόμα δημοσιευτούν στις εφημερίδες. Περιποίηση, να. Cornflakes. Όχι να μου να λύσεις, θέλεις τη μάμα σου. Ευχαριστώ πολύ. Με υποχρεώσατε. Εν εντάξει. Φάε. Θα σε δηλητηριάσουμε. Λοιπόν, το καλό που σου θέλω είναι να μείνεις έξω από την υπόθεση. Ποια υπόθεση? Την υπόθεση με το πλοίο και τα αρχαία. Ό,τι έγινε, έγινε. Ωραία, λοιπόν. Αφού το λέτε, να μείνω απ' έξω. Θέλουμε όμως εγγυήσεις. Σαν τι εγγυήσεις? Την Ναυσικάν. Σου είπα, δεν ξέρω πού είναι. Εμείς όμως σε μάθαμε. Θα χαρώ πολύ να μου πείτε και εμένα. Να χαρείς πολλά, α. Καρακιόζη. Η κόμενα σου κουμπάρε, είναι στη ΣΑΜ. Έτσι και ξανά μην κατώσετε τίποτε για εσύ. Για ο Δήμας. Πάπαλα. Στη Σάμα. Πού στη Σάμα? Θέλεις και λεπτομέρειες, α. Στο κοκάρ. Εντάξει τώρα. Επίστηκες. Επίστηκα. Μπορώ να φύγω τώρα? Πούγκα! Δεν θα πάει που ποτέ. Καρακώσει. Πάρτε να κερδίσετε λαγεία. Έχω ξύστα λαγεία. Πάρτε δημοκρατικά λαγεία. Πάρτε λαγεία. Έχω λαγεία. Πάρτε λαγεία. Έχω λαγεία. Πάρτε λαγεία. Έχω ξύστα. Εγώ δημοκρατικά λαγεία, πάρτε λαγεία. Εγώ λαγεία, πάρτε λαγεία. Έχω. Τι έγινε, κύριε Λόντο? Είδομε το φως το αληθινόν ξαφνικά. Λοιπόν, μάζεψε γρήγορα τα πράγματα σου χωρίς περίτες σκηνές. Κάπου έχουμε να πάμε εμείς οι δυο, κύριε Τυφλέ. Και τα λαγεία που κατάστρεψε, ποιος θα μου να τα πιώσει? Σου είπα, μάζεψε τα πράγματα σου χωρίς περίτες κουβέντες. Να μην μάθουν οι πάντες εδώ ότι δεν είσαι τυφλός. Γρήγορα.
εσύ μακριά. Στα νησιά με τα θάνατο νερό. Της πατρίδας μου το όνομα θα σου χαρίσω. Σ' ένα ψήθυρο άνοιξη στενό. Σε μια τύση του μέλλοντος να μας κρατήσω θέση για δυο. Στην αχτή ονείρων εκεί θα ειδωθούμε ξανά. Άι του έρωτα πίστη που ψάχνεις να βρεις μια στεριά.